Η εγκατάσταση του αυτοκινούμενου σιάξι στην παραλία είναι ιδιαίτερα απλή. Πραγματοποιείται από ένα μόνο άτομο σε λιγότερο από 2 λεπτά. Παρακολουθήστε τη διαδικασία σε πραγματικό χρόνο. Με το τηλεχειριστήριο κατευθύνουμε το σιάξι προς τη θάλασσα για να το σταθμεύσουμε κοντά στην ακτογραμμή και δίπλα στο διάδρομο παραλίας. Αφαιρούμε το κάθισμα και αρχίζουμε να ξεδιπλώνουμε τον πτυσσόμενο διάδρομο του σιάξις. Χρησιμοποιώντας τις ειδικές χειρολαβές, ανοίγουμε διαδοχικά και ελεγχόμενα τα στοιχεία του διαδρόμου αναζεύγη. Η διαδικασία ολοκληρώνεται όταν ο διάδρομος του σιάξις έχει αναπτυχθεί πλήρως και το τέρμα του βρίσκεται πλέον μέσα στο νερό. Τοποθετούμε και ασφαλίζουμε το εργονομικό κάθισμα του σιάξις στο ειδικό πλαίσιο στην αφετηρία. Τέλος, κρεμάμε στο άγκιστρο που βρίσκεται πάνω από το κάθισμα την υδατοστεγή συσκευασία με το τηλεχειριστήριο του μηχανισμού. Το σιάξις είναι έτοιμο για λειτουργία.